μεταξύ, το συλλαλητήριο ξεκίνησε κατά τις 2 από τα προπήλαια, κατέβηκε στην Ομόνια και επέστρεψε στο Σύνταγμα προκειμένου ένα κομμάτι του, όπως κάποιοι σύλλογοι, το MEP της Αθήνας, γιατροί κτλ. Που είχαν αποφασίσει να αμφισβητήσουν το δόκιμη ζώνη μπροστά στο Υπουργείο, να πάνε μπροστά στο Υπουργείο να διαδηλώσουν. Επέστρεψε και ενώθηκε πάλι με το υπόλοιπο σώμα της πορείας, το οποίο θα κατέβαινε πάλι πίσω στα προπήλαια και από εκεί στο Πολυτεχνείο για το συντονιστικό των Γενικών Συνελεύσεων. Από εκεί αρχίζει γενικά το πανηγύρι της 8ης Ιούνιου. Ανέτεια και χωρίς να γίνει κανένα επεισόδιο τότε, χωρίς να γίνει το παραμικρό, βλέπουμε μια φασιστική επίθεση στο ΜΑΚ. Ξαφνικά έγινε ένα εντελώς απρόκλητο ντου από τις αστυνομικές δυνάμεις. Χτυπώντας τους διαδηλωτές με κλόβς, με δακρυγόνα, με ξύλο, μαζεύοντας κόσμο από κάτω και χώνοντας τις κλούβες, να πιάνουν όμηρους χωρίς κανένα στοιχείο πάνω τους σαν ταραξίες, επειδή κάποιος είχε μακριά μαλλιά ή σκουλαρίκια, και να τους πηγαίνουν μέσα. Σε ένα όργιο αστυνομικής βίας, το οποίο είναι χωρίς προηγούμενο για τα ελληνικά δεδομένα σε πορεία φοιτητών. Λέμε τα ηρωικά ματ έχουν γίνει σάκος του box, τα βαράνε με τα σίδερα, με τα ξύλα. Γιατί αυτή η μονομέρεια κανένας δεν σχολιάζει ότι είναι αμυνόμενοι. Είναι ακούνητα και αμίλητα στρατιωτάκια. Αυτοί τα παιδιά, δικά μας παιδιά είναι. Τι τα βαράνε οι αφορούσες δημιουργίες των διαδηλωτών με ξύλα και με ρόπαλα και με πέτρες και με σίδερα. Ηρωικά ματ. Προφανώς φάνηκε ότι δεν τους ενδιέφερε να κρατήσουν το κέντρο της Αθήνας σε σχετικά χαμηλούς τόνους, αλλά αυτό που τους ενδιέφερε ήταν να τρομοκρατήσουν σε όσο δυνατόν μαζικότερη και μεγαλύτερη κλίμακα όλο τον κόσμο της εκπαίδευσης, προκειμένου να σταματήσει αυτή η έκρηξη που είχε ξεκινήσει να γίνεται στα πανεπιστήμια με τις καταλήψεις. Η τρομοκρατία δεν μας σταματά, στον δρόμο του αγώνα πατήσουμε ξανά. Πείτε το σκυλί! Όταν πρωτοχτυπήσαν την πορεία μπροστά από τα προπήλαια, μια κοπέλα λιποθύμησε από τα δακρυγόνα, εμφανίστηκε ένα νοσοκομιακό να την πάρει στο νοσοκομείο και οι αστυνομικοί επιτέθηκαν στο νοσοκομιακό. Παιδιά, αυτό το πράγμα δεν το έχω ξαναδεί. Ήταν φοβερά βίαιο, τρομακτικό σκηνικό, το οποίο ήταν χαρακτηριστικό ότι είχαν εντολή για ανίστοιχους κανονικά, χωρίς κανένα έλεγχο. Το μεγαλύτερο μπλοκ της πορείας επιστρέφει στο Πολυτεχνείο και την ώρα που μπαίνουν μέσα στην πύλη του Πολυτεχνείου στη Στουρνάρα, δέχονται άλλη μια απρόκλητη επίθεση από τους μπάτσους και μάλιστα με γυρισμένη την πλάτη, οι οποίοι άρχισαν να ρατίζουν με δακρυγόνα και να χτυπάνε τους τελευταίους της πορείας που μπαίνανε μέσα στο Πολυτεχνείο. Όλοι οι φοιτητές έντρομοι να τρέχουν, να κρυφτούν. Όσοι πρόλαβαν μπήκαν στο Πολυτεχνείο, ενώ οι άλλοι κρύφτηκαν στα γύρω στενά και η βία των αστυνομικών να συνεχίζεται. Αυτό που είναι το χαρακτηριστικό είναι ότι αφενός δεν είχαν κανένα πρόβλημα και τα δακρυγόνα τους να ρίχνουν μέσα στο άσυλο και δεν χρειάζονταν καμία αφορμή για να χτυπήσουν αυτή την πορεία. Με αυτό το στυλ και με αυτόν τον αέρα κάπως και την αδιαλαξία, με αυτό το τέτοιο πήγαινε, με αυτό το πνεύμα πήγε να περάσει και αυτό το νομοσχέδιο, ότι εδώ ο διάλογος είχε τελειώσει με το ΕΣΥΚ δηλαδή και το ΒΕΡΕΜΙ και όλους αυτούς. Εντάξει, δεν ήρθατε στο διάλογο, δεν μας ενδιαφέρει.
Εμείς εδώ θα το περάσουμε τον Ιούνιο, ήταν αποφασισμένοι να το περάσει τον Ιούνιο, να ψηφιστεί κανονικά δηλαδή και να ισχύσει από Σεπτέμβριο. Αυτό κάπως αντικατοπτρίζει και τη στάση της κυβέρνησης μέχρι εκείνη τη στιγμή, μέχρι την πορεία της 5ης στις 8 του μηνός, την πρωινή στην Αθήνα, την πανελλαδική, όπου η κυβέρνηση είχε αυτή την αδιάλακτη και ξεκάθαρη στάση ότι εγώ θα σας το περάσω. Αυτό το πράγμα κάπως σπάει την ίδια μέρα, αυτή η στάση της κυβέρνησης, και έχουμε μια στροφή και ένα σταθμό πάνω σε αυτό το πράγμα, ένα μίνι σταθμό πάνω σε αυτό το πράγμα με την πορεία της Θεσσαλονίκης, όπου στην πορεία της Θεσσαλονίκης το βράδυ δηλαδή της 5ης στις 8 του μηνός κατέβηκαν, ενώ κάποιοι είχαν την εντύπωση, μάλλον συζητούσαμε σε σχέση με τα γεγονότα της Αθήνας, θα κατέβει κόσμος, μήπως φοβηθεί ο κόσμος κτλ. Όχι μόνο δεν φοβήθηκε ο κόσμος, όχι μόνο δεν τέλος πάντων φοβήθηκε να κατέβει λόγω επεισοδίων ή ότι χάσαμε, να μπει μέσα, να γυρίσει αυτό το πράγμα αντίστροφα δηλαδή και να πάει προς τα πίσω, αλλά αντιθέτως βγήκε μπροστά με μια πορεία 12 με 13.000 φοιτητών και εργαζομένων που ήταν το απόγευμα, και να δείξει έτσι αυτή την αποφασιστικότητα, αυτό το πάθος, αυτή την πίστη δηλαδή στις δυνάμεις του, και ότι εδώ αυτό το οποίο ουσιαστικά βγήκε είναι ότι εδώ δεν πάει να βαράτε, ότι εμείς εδώ δεν καταλαβαίνουμε τίποτα και άμα συνεχίσετε να το κάνετε αυτό, εμείς θα βγούμε να βαρέσουμε και εμείς, να περάσουμε και εμείς σε μια αντεπίθεση όσον αφορά δηλαδή και τη σύγκρουση. Η κάθε κοινότητα αποφάσισε πώς θα μορφώσει τους ανθρώπους. Ο λαός μοναχός του είχε κοινωνικοποιήσει την παιδεία, δηλαδή βρισκόμαστε σε ανώτερο στάδιο από τη σημερινή κρατικοποίηση. Το κοινότητα έχει και πάρα πολλά πράγματα. Και σήμερα έρχονται να τα καταργήσουν με ένα νόμο πλαίσιο που τελικά ο κεντρικός του στόχος είναι να εμπορευματοποιήσει την παιδεία. Ποιοι είναι αυτοί που αποφασίζουν για εσάς, χωρίς εσάς? Οι έμποροι της πολιτικής. Αυτοί που έχουν μετατρέψει το λειτουργήμα υπηρέτησης της πολιτείας σε εμπόριο. Εάν θέλετε, γραμματικό σας είναι το αίτημά σας να ολοκληρωθεί ούτε εμπαρευματοποίηση της παιδείας και να σταματήσει το εμπόριο της πολιτικής από τους εμπόρους της πολιτικής. Μια φορά μονάχα ο καθένας βουλευτής, μια φορά υπουργός, μια φορά δήμαρχος, μια φορά νομάρχης, μια φορά νομαρχιακός σύμβουλος. Δεν σας δίνω συμβουλές. Σας λέω ότι γινόταν παλαιότερα, σας δίνω τους αγώνες τους δικούς για να βγάλετε τα δικά σας συμπεράσματα. Και να γνωρίζετε ένα και μόνο, ότι αν δεν αποκτήσετε αυτογνωσία της δύναμής σας, δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Θα το πω με μια σκληρή παροιμία που λέμε στο χωριό μου. Αλίμονο στον άνθρωπο, αν ήξερε το βόδι τη δύναμή του. Αλίμονο στα συστήματα όλα, αν ήξερα οι πολίτες, αν ξέρετε όλοι εσείς τη δύναμη που έχετε. Και η δύναμη που έχετε είναι μια, η ενότητα σε έναν κοινό σκοπό. Ευχαριστώ. Είσαι ο κέντρος σε όλα και ρηγή.
Αγριοπετούμενοι δεν βρίσκουν